ırkımızı inkar etmek istiyorlar. Birisi akıllının biri kalktı bana çingene dedi. Kendi soyunu takip etti. Onları Türkler evlerinde baktılar. Onları beslediler. İhanet ettiler bunlar bize. Bu mahkeme yeri 1923'te bu kadar insan toplamıştı. Bir de bana bugün topladı. Bizim ırkımızı inkar edebilecek adam yok! Yine buradayız, sonra konuşacağız! Και κάποιος ρώτησε αν ζουν στη Τουρκία, στο Ισταμπούλ. Όχι, δεν τα λέω, των Ελλήνων εκεί στην τηλεόραση του Προβουλίου. Πόσοι μείνατε, πόσοι μείνατε. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Δεν προκαλεί κατηγορούμενους, είναι η ιερά η θέση του κατηγορουμένου και η ιερότερη τα δικαίωματα της κοινωνίας. Προκαλεί το ακροατήριο και είναι ψέματα. Σας παρακαλώ. Για το μιλήσετε με τα σωστά μέρους. Είναι υποκλειστός. Όταν θα σας εκφράσω και θα σας αποδείξω και προεκλογικά, προδημοτικών εκλογών, τι μας λέγανε οι υποψήφοι 1986. Τουρκική μειονότητα. Δεν είναι μόνο μία εφημερίδα, είναι πολλές. Και έχω στην απολογία μου. Και εδώ το ίδιο, και ο κύριος Μουστρόλ το ίδιο λέει, και εδώ τα ίδια. Και ο κύριος Παπαδριέλης, δεν είναι μόνο ο κύριος Στογιαννίδης που είναι δεξιός, δεν υπάρχει καμιά. Türk hemşerilerimiz coşkuyla karşılıyor Andrea Stoyanidis'i. Οι Τούρκοι συμπολίτες μας τον αποδέχονται με ενθουσιασμό, με χειροκροτήματα. Πού βλέπετε εσείς την διχόνοια και την καταστροφή μεταξύ των δύο? Συγγνώμη, τι εφημερίδα είναι αυτή, κύριε Πρόεδρε? Τουρκική. Του κύριε Ανδρέα Στογιαννίδη που προεκλογικά 15 Οκτωβρίου. Σας τα έδειξα πάρα πολύ καλά και υπάρχει μέσα στην αρχή μου. Και άλλο το δικαστήριο. Στο δικαστήριο. Θα τα πω αργότερα για αυτά. Έχω πολλά. 88. Έχουμε σε 89.
Δεν είναι 89. Δεν είναι 89. Για να πάρουν τη δική μου τη δίκη από την Αλεξανδρούπολη στην Αθήνα, στη Θεσσαλονίκη. Άριος Πάγος μιλάει. Ξεκάθαρα. Ο Τούρκος γιατρός λέει. Με απόφαση του Αρίου Πάγου, κύριε Πρόεδρε. Ωραία, θα σας το δείξω. Δεν υπάρχει περίπτωση. Θα το πω. Όχι, δεν ασχολούμαι, αφού είναι αλήθεια. Η διατύπωση της αποφάσεως. Βεβαίως, θα σας το πω. Δεν είναι μετάφραση, όχι. Σας παρακαλώ. Δεν είναι μετάφραση. Απόφαση, τώρα θα σας. Δεν είναι μεταφρασμένη. Στα ελληνικά μιλάμε. Καλά, δεν πειράζει. Όχι, όχι. Άμα είναι δύσκολο. Δεν είναι δύσκολο. Αν χάθηκε στο σπίτι είναι 5 βήματα είναι παρακαλώ. Και μετά ο κύριος Γκόντικας, Κωστής Γκόντικας, Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο, σε 14 Σεπτεμβρίου 1983, μιλάει ύπαρξη τουρκικής μειονότητας. Τουρκογενής λέει. Η μειονότητα είναι και τουρκογενής. Με κατηγορούμενο Τούρκο γιατρό, ο οποίος κατηγορείται για διασπορά ψευδών ειδήσεων και πλαστογραφία. Κατά πληροφορίες έργειες πολυάριθμοι πολίτες που ανήκουν στην τουρκική μειονότητα της Δυτικής Θράκης. Απόφαση Αρίου Πάγου 14 Τρίτου 1988. Αρχές Θράκης. Μετά, αριθμός πρωτοκόλλου 149-251. Ο Υπουργός Εθνικής Παιδείας και Θρησκευμάτων. Μιλάει για τουρκικά δημοτικά σχολεία. Να μην πάρω και τα ευχετήρια τηλεγραφήματα και τις χάρτες των Προέδρων, του κ. Καραμανλή, του Υπουργού Ιαμίνης και των άλλων Υπουργών που έστελαν στον Πρόεδρο της τουρκικής νεολαίας κομμωτινής και γράφανε επιλέξει τουρκική νεολαία κομμωτινής και ξέρετε πολύ καλά ότι υπήρχε και ταβέλα και προημερών, προέτων. Αφαιρέσατε. Γι' αυτό με την καταγωγή μας δεν θέλω να ανακατευθεί κανένας. Και υπάρχουν. Όχι στα ταμπέλες από τα σχολεία. Και ξέρετε πολύ καλά. Το ψέμα είναι δύσκολο να πείτε κύριε Πρόεδρε. Το ψέμα δεν λέγεται. Δυσκολεύεστε να το πείτε, να εκφραστείτε. Πετε την αλήθεια να ξεπετάξουμε καλύτερα. Και μετά. Αυτό το εταβλί της μαμάς μου είναι. Αναγνωρίζεται ως εταβλή μη ανταλλάξιμος λέει. Συμφώνως προς απόφαση της 9ης Υποεπιτροπής Ανταλλογής ελληνοτουρκικών πληθυσμών μιλάει. Δεν μιλάει ελληνοαλβανικών ή τίποτα άλλο. Ελληνοτουρκικών πληθυσμών μιλάει. Γι' αυτό παρακαλώ να αποσύρετε κάτι τέτοιο. Senin ataların Yunan soyundan, Trak soyundan da demek de değiştireceğine inanıyorum. Belki de o politikanın tutacağını zannediyorum. Fakat bunda ne kadar aldandığını işte 70 yılda gördü. Osmanlı İmparatorluğu adaleti sayesinde insana ve Müslüman olmayanların dinlerine saygısı sayesinde 500 yıl yaşadı. Balkanlardaki durum 70 yıl devam edemedi. Darmadan dağılıyor. Rusya dağıldı gitti. Yarım asır dahi yaşayamadı. Neden?
Türkiye ve Türk Müslümanına karşı el kaldıran kesinlikle bu dünya yüzünde hakim olamayacaktır imparatorluğu. Zincirini resmen kırıyoruz artık. Çok açık bir şekilde gelecek bizim. Diyeceksiniz Türk ve Müslüman olduğu için söylüyorum. Hayır. İnandığım için ve inanan insanların sayısı bilhassa üniversitede milliyetçi akımda hızlı olduğunu gördüğümden dolayı bunu söylüyorum.